Καλησπέρα. Τις προηγούμενες μέρες πειραματίστηκα πάνω στο video editing και προσπάθησα να βελτιώσω την ποιότητα των βίντεο. Μπορείτε να γράψετε στα σχόλια τη γνώμη σας και κάποια πρόταση για το τι θα μπορούσα να κάνω καλύτερα. Επίσης, μην ξεχνάτε να κάνετε likes, επειδή είναι ένας εύκολος τρόπος να δείξετε ότι σας άρεσε το βίντεο και είναι πολύ motivating για να συνεχίσω να κάνω βίντεο βελτιώνοντας όλο ένα την ποιότητά τους. Στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε στο project με το dashboard για το Discord bot. Μέχρι τώρα έχουμε γράψει έναν ωραίο server που ζει μέσα σε ένα index file. Ωστόσο, όσο προχωράει και γίνεται πιο σύνθετο το project, δυσκολευόμαστε να κάνουμε αλλαγές και να υλοποιούμε καινούργια πράγματα. Η λύση σε αυτό είναι η καλή οργάνωση και σε αυτό θα μας βοηθήσει το MVC pattern. Τι σημαίνει MVC? Είναι τα αρχικά γράμματα από το model που ουσιαστικά είναι κάθε οντότητα που υπάρχει μέσα στο server. Αποτελείται από κάποια data που περιγράφουν την οντότητα και μεθόδους που χρειαζόμαστε για την επεξεργασία αυτών των δεδομένων. Το view που η δουλειά του είναι να κάνει display τις οντότητες στο client. Και τέλος έχουμε τα controllers που είναι κάποιες συναρτήσεις που περιγράφουν τη λογική που ακολουθεί το πρόγραμμα όταν χτυπήσει κάποιο endpoint. Μπροστά από τους controllers θα βάλουμε το router που απλά θα χωρίζει τα endpoints σε κατηγορίες και θα συνδέει τα endpoints με τα controllers. Το router θα το περάσουμε απλά στο app και έτσι θα κρατήσουμε καθαρά το index file μας. Αυτή είναι η θεωρία, αλλά η θεωρία χωρίς πράξη δεν έχει νόημα. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το pattern στον server μας. Αρχικά θα δημιουργήσουμε ένα φάκελο για κάθε λέξη που κρύβει το MVC. Το views τα είχαμε βάλει στο προηγούμενο βίντεο, οπότε δημιουργώ τους φακέλους models και controllers. Επίσης είπαμε ότι θα βάλουμε και το router, οπότε βάζω και το φάκελο router. Ας ξεκινήσουμε με τα welcome messages που είναι και το πιο απλό για να πιάσουμε τη λογική. Με τον ίδιο τρόπο θα υλοποιήσουμε και τα νέα features. Δημιουργώ το αρχείο index στο router και το αρχείο welcome.router.js. Στο router κάνουμε import το router από το express, δημιουργούμε ένα instance και το κάνουμε export. Επίσης θα βάλουμε όλα τα routes που για την ώρα έχουμε το get και το post request. Τα callbacks θα τα αφήσουμε κενά και θα βάλουμε αργότερα τα functions από τους controllers. Στο index θα κάνουμε import και export όλα τα routes για να μπορούμε να κάνουμε import οποιοδήποτε module από το index απευθείας. Για να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα controllers πρέπει να τα δημιουργήσουμε. Οπότε πάμε να φτιάξουμε το πρώτο μας controller που δεν θα μπορούσε να είναι άλλο από το welcome.controller.js. Όπως είπαμε πριν, τα controllers είναι κάποια functions που θα εκτελούν κάποια λογική όταν χτυπήσει κάποιο endpoint. Το express routes μας δίνει και δύο objects. Το request που έχει όλες τις πληροφορίες από το request και το response object που θα το χρησιμοποιούμε για να απαντήσουμε στο request. Κάνουμε export το function που θα παίρνει τις δύο παραμέτρους που είπαμε και η λογική που θα εκτελεί είναι το callback που είχαμε γράψει κάποτε στο index. Φτιάχνουμε ένα index file στα controllers για να κάνουμε export όλα τα controllers όπως κάνουμε πριν στο router. Πάμε να κολλήσουμε τα δύο κομμάτια που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Κάνω import το controller στο router και περνάω τα callbacks στα endpoints. Έτοιμο. Τα modules είναι οι οντότητες που θα δηλώσουμε τα data και τις μεθόδους που θα μας βοηθάνε να επεξεργαστούμε τα data αυτά. Το μοντέλο θα περιέχει αρχικά το guild ID που θα είναι το κλειδί για να βρίσκουμε το μοντέλο στη βάση, το channel ID που θα είναι το κανάλι στο οποίο θα στέλνονται τα messages και το welcome message. Πρέπει να προσαρμόσουμε τα controllers για να χρησιμοποιούν τα μοντέλα. Εδώ φαίνεται και το πλεονέκτημα που έχουν τα μοντέλα. Οι controllers πλέον δεν χρειάζονται να έρχονται σε επαφή με τη βάση δεδομένων και περιορίζονται στις λειτουργίες που δίνουν τα μοντέλα. Τέλος, μας μένει να υλοποιήσουμε τα views. Σε αυτό το βίντεο απλά θα περάσουμε όλα τα δεδομένα για να βεβαιωθούμε ότι όλα δουλεύουν σωστά. Φτιάχνουμε το αρχείο welcome.views.egs και το στέλνουμε σαν response από το controller. Περνάμε όλα τα data σαν δεύτερη παράμετρο στο render function και τα εμφανίζω όλα στο view. Περνάω το router στο index και το κάνω use με το app. Τρέχω τον server και δεν το περίμενα, αλλά όλα λειτουργούν με την πρώτη. Βλέπουμε όλα τα data που είχαμε περάσει στο render. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Στο επόμενο βίντεο θα προσπαθήσω να φτιάξω τα views με τα δυναμικά data ώστε ο κάθε user να μπορεί να αλλάζει τα welcome messages στον server που επιλέγει. Αν τύχει και εδώ κάποιο βίντεο μέχρι το τέλος, δεν θα βαριέμαι να πατήσω like. Επίσης γράψτε ένα comment για το αν σας άρεσαν τα visual effects και αν υπάρχει κάποια βελτίωση σε σχέση με τα προηγούμενα βίντεο.